Αν με σπρώξεις μακριά, σου υπόσχομαι ότι δεν θα με βρεις εκεί που μ' άφησες. Η καρδιά μου είναι μεγάλη, αλλά όχι τόσο μεγάλη για να κρατά ανθρώπους που με αγαπούν μόνο όταν τους βολεύει. Δεν είμαι δεύτερη επιλογή. Δεν είμαι κάποιος στον οποίο επιστρέφεις όταν νιώθεις ασφάλεια. Αν φύγεις, μείνε μακριά, γιατί όσο εσύ είσαι εκεί έξω μπερδεμένη, εγώ είμαι εδώ έξω και γιατρεύομαι. Κάποτε περίμενα, κάποτε ήλπιζα, αλλά τώρα ανταποδίδω την προσπάθεια. Προστατεύω την ηρεμία μου και δεν κυνηγάω καμία που με αντιμετωπίζει σαν να είμαι αναλώσιμος. Οπότε, αν με απομακρύνεις, μην εκπλαγείς όταν επιστρέψεις και βρεις μια εκδοχή μου που δεν σε έχει πια ανάγκη. Γιατί κάποια στιγμή μαθαίνεις πως το να χάνεις ανθρώπους που δεν σε εκτιμούν δεν είναι απώλεια, είναι ελευθερία. Δεν σε μισώ. Απλώς σταμάτησα να παλεύω για μια θέση στη ζωή κάποιου που ούτε καν πάλεψε για να με κρατήσει.